Πάλι άρρωστη. Είμαι άρρωστη. Κρυώνω και είμαι σχεδόν άϊπνη. Γεια σας μαναράκια μου, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαι σήμερα εδώ για να σας δείξω αυτό εδώ το μακιγιάζ με προϊόντα, τι άλλο φυσικά, Wet n Wild. Σήμερα θα έχουμε ένα ας παίξουμε, όπως θα είδατε και στον τίτλο, με προϊόντα από την εταιρεία Wet n Wild. Κάποια καινούρια, κάποια όχι, δεν έχει σημασία. Αλλά πριν ξεκινήσει το βίντεο θα σας δείξω μερικά από τα προϊόντα που έχω εγώ και τα προϊόντα που μου έστειλε η εταιρεία. Θα αρχίσω με παλέτες. Αυτές είναι οι δικές μου παλέτες, είναι 3 παλέτες, τις μεγάλες, τις 8πλές. Petal Pusher, που πάντα τη λέω λάθος. Petal Pusher, η οποία έχει κατά βάση μοβ ροζ υποτόνους, είναι τέλεια για μοβ smoky, παραδείγματος χάρη. Η επόμενη είναι η Poster Child, yes, και είναι αυτή εδώ, έχει πιο παιχνιδιάρικα χρώματα, πιο έτσι, αυτή η σειρά, γιατί με αυτή μπορείτε να κάνετε ένα υπέροχο pink smoky, τέλεια. Και η επόμενη είναι η Comfort Zone, η επόμενη και η τελευταία, που έχει αυτά εδώ τα φυσικά χρώματα, έτσι, πιο nude, λίγο πιο πράσινα και λίγο πιο σκόνη. Πολύ ωραία. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι αυτό εδώ το χρώμα. Σας κάνω ένα swatch να δείτε. Αρχικά δείτε το στο δάχτυλό μου. Δείτε χρώμα. Βλέπετε τον ιρδισμό που κάνει. Παιδιά, είναι υπέροχο. Νομίζω ότι είναι dupe για κάποιο από τα pigment της MAC. Δεν είμαι σίγουρη. Εγώ πάντως έχω ξετρελαθεί με το συγκεκριμένο και νομίζω πως όλες, λίγο πολύ, έχουμε ξετρελαθεί με το συγκεκριμένο χρώμα. Τώρα θα περάσω σε ένα πολύ αγαπημένο μου bronzer, τερακότα, όπως θέλετε πείτε το. Είναι αυτό εδώ και θα το ανοίξω. Δεν έχει τίποτα μπροστά γιατί έχουν ξεθοριάσει τα γράμματα. Κάτι που δεν μ' αρέσει είναι λίγο οι συσκευασίες, που και πάλι είναι για την τιμή τους. Είναι εξαιρετική η συσκευασία, δεν μου έχει σπάσει καμία συσκευασία, οπότε κομπλέ. Ξεθοριάζουν λίγο εύκολα και φαίνονται λίγο εύθραυστες, αλλά αν είχαν και πιο ακριβό packaging, σίγουρα θα κοστίζανε τα τριπλάσια ή και τα τετραπλάσια, γιατί ήδη το προϊόν είναι υπερβολικά καλό για την τιμή του. Και είναι αυτό εδώ, είναι το Mega Mix στην απόχρωση Suntouched. Είναι υπέροχο και ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες μπορώ να πω ότι το τιμώ δεόντως. Το έχω χρησιμοποιήσει και σήμερα. Τα επόμενα προϊόντα είναι 2 κρογιονάκια. Έχω μόνο αυτά, αλλά θέλω να αποκτήσω ολόκληρη τη συλλογή. Αλήθεια μιλάω και τα δύο είναι καταπληκτικά. Αυτό είναι matte, αυτό είναι πιο ενυδατικό. Έχω στη matte σειρά έχω την Vamp It Up, η οποία είναι και αυτή που έχω χρησιμοποιήσει σήμερα. Είναι καταπληκτικό χρώμα, ένα βάμπι σκούρο, πιο μπλε μοβ. Όχι τόσο κόκκινο, πιο μπλε μοβ. Έχει μπλε υποτόνους μέσα, είναι καταπληκτικό, το λατρεύω. Και το έχω χρησιμοποιήσει αρκετά. Και το επόμενο είναι το Nivea Pink, αν το προφέρω σωστά, δεν ξέρω, και είναι ένα ροζ, ένα πανέμορφο ροζ. Έχει μπλε υποτόνους και είναι από τα ροζ που κάνουν τα δόντια σου να φαίνονται πιο λευκά. Είναι πάρα πολύ ωραίο επίσης, αλλά αυτό είναι λίγο πιο ενυδατικό. Το καλοκαίρι και αυτό το τίμησα, μπορώ να πω. Μία μόνη σκιούλα είναι αυτή εδώ, δεν έχω άλλη. Είναι η Blaked, δεν ξέρω. Και είναι μία glitter. Δεν ξέρω αν φαίνεται, που γυαλίζει λίγο. Αυτή εδώ που γυαλίζει είναι.
Μου αρέσει σε συγκεκριμένα μακιγιάζ. Δεν μπορώ να πω ότι την έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ στην καθημερινότητά μου, αλλά για κάτι πιο ιδιαίτερο είναι καταπληκτική. Αυτά τα προϊόντα έχω εγώ από Wet n Wild. Τώρα πάμε να σας δείξω τι μου έστειλε η εταιρεία και έχω δημιουργήσει και αυτό το μακιγιάζ σήμερα. Αρχικά μου έστειλε μία παλέτα από αυτές τις πενταπλές που είναι λίγο πιο mini. Σε αυτό εδώ το όνομα έχει. Παιδιά, δεν μπορώ να το καταλάβω, δεν μπορώ να το διαβάσω. Θα το έχω και στις πληροφορίες όπως σας είπα, να τσεκάρετε description box. Το επόμενο προϊόν είναι μία πούδρα. Μία πούδρα που ήθελα πολύ καιρό να πω την αλήθεια να τη δοκιμάσω. Είναι από τη σειρά Coverall, η Press Powder στην απόχρωση Light. Έχει μέσα αυτό εδώ το σφουγγαράκι, το οποίο να πω την αλήθεια εμένα με βολεύει πιο πολύ για να απλώνω το concealer μου. Και είναι αυτή εδώ. Είναι ακριβώς στο χρώμα του δέρματός μου, ακριβώς όμως. Το επόμενο είναι από την ίδια σειρά, Coverall, το concealer στην απόχρωση Light, Liquid Concealer. Έχω βγάλει το stopper του γιατί δεν με βόλευε, έβγαζε πολύ λίγο προϊόν για τα δικά μου δεδομένα. Παιδιά, είναι από τα καλύτερα concealer που έχω δοκιμάσει, μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό έχω χρησιμοποιήσει και σήμερα, είναι πολύ σταθερό, δεν σπάει. Είναι τέλειο. Το επόμενο είναι ένα lip gloss, είναι από τη σειρά Mega Slicks. Ναι, Mega Slicks. Στην απόχρωση Sinless. Και είναι αυτό εδώ, το έχω στο χείλη μου σήμερα. Είναι αυτό εδώ. Έχει το κλασικό Doe Applicator. Είναι λίγο mauve τώρα. Γιατί τοποθέτησα. Είναι από τα ελάχιστα lip gloss που έχω δει να έχουν τέτοια απόδοση. Έχει απόδοση, έχει χρώμα παιδιά αυτό το lip gloss, είναι αυτό εδώ. Δεν είναι από τα lip gloss που γυαλίζουν πάρα πολύ έντονα, αλλά εμένα μου αρέσει γιατί δεν είναι καθόλου sticky. Όταν λέμε καθόλου, το εννοώ. Δεν με έχει ενοχλήσει μέχρι τώρα καθόλου στο χείλη και πιστέψτε με, δεν μου αρέσει το lip gloss, μόνο και μόνο για αυτό το λόγο. Το συγκεκριμένο όμως μου άρεσε πάρα πολύ και σκέφτομαι να πάρω κι άλλα. Σας είπα, δεν είναι από τα lip gloss που γυαλίζουν πάρα πολύ, που είναι sparkle και δεν ξέρω εγώ τι, σχεδόν καθρεφτίζουν. Έχουν πολύ έντονο χρώμα, πολύ έντονη απόδοση και δεν είναι καθόλου κολόδια. Και το τελευταίο προϊόν που μου έστειλαν είναι αυτή εδώ η μάσκαρα. Είναι η Mega Plump Double Thread και έχει δύο πλευρές. Μία για τα κάτω βλέφαρα που είναι αυτή εδώ και μία για τα πάνω βλέφαρα που είναι αυτή εδώ. Εγώ αυτή που είναι για τα πάνω βλέφαρα με βολεύει για τα κάτω για να πω την αλήθεια, αλλά αυτό που συνειδητοποίησα είναι ότι από τη στιγμή που εμένα με βολεύει η μεγάλη πλευρά για τα κάτω, στις κοπέλες που έχουν μικρές σχετικά βλεφαρίδες θα σας αρέσει πάρα πολύ αυτή η μάσκαρα. Πιστέψτε με. Στην αρχή δεν είχα καλή γνώμη, πλέον έχω μάθει να τη χρησιμοποιώ, οπότε γι' αυτό έχει αλλάξει κάπως η γνώμη μου. Δεν πιστεύω ότι είναι η μάσκαρα ή ότι ναι, όχι, δεν κάνει τη δουλειά που θα ήθελα, αλλά για ένα καθημερινό αποτέλεσμα είναι μια οικονομική μάσκαρα είναι μια οικονομική μάσκαρα που εμένα με βόλεψε σχετικά. Αυτά είναι τα προϊόντα που έχω και που μου στείλανε. Τώρα ας πάμε να δούμε το βίντεο γιατί πάλι καθυστέρησα πάρα πολύ. Πάμε να δούμε αυτό το βίντεο. Μου πω πώς είναι έτσι. Έχω κάνει ήδη τη βάση μου και έχω βάλει και primer. Οπότε πάμε κατευθείαν στα μάτια. Δεν θα βάλω τίποτα στο καπάκι. Δεν θα σετάρω τη βάση μου. Θα περάσω κατευθείαν στο χρώμα και πάρω αυτό εδώ το μοβ που είναι για το crease.
και θα δημιουργήσω το crease μου με αυτό. Θα χρησιμοποιήσω ένα πινέλο από την Real Technique, το Base Shadow Brush. Είναι λίγο φουντωτό αλλά και μυτερό, οπότε με βοηθάει να έχω το αποτέλεσμα που θέλω. Ξεκινάω αργά και σταθερά. Και χτίζω. Τώρα από την παλέτα Petal Pusher θα πάρω αυτήν εδώ, που είναι μια dusty, έτσι λερωμένη ροζ, και θα ανακατέψω το αποτέλεσμα με το κρύ. Με ένα φουντωτό πινέλι. Τώρα με το ίδιο πινέλο που χρησιμοποιούσα πριν θα τονίσω την εξωτερική μου γωνία με μία λίγο πιο σκούρη, η οποία είναι αυτή εδώ. Σας φαίνεται, μπορεί να σας φανεί ίδια με την προηγούμενη που χρησιμοποίησα, αλλά δεν είναι. Είναι πιο σκούρη. Και μπλεντάρω με το φουντωτό πινέλο προς τα έξω. Τώρα εσείς μπορείτε να πάρετε το concealer σας. Εγώ θα πάρω μια λευκή βάση, γιατί το concealer το συγκεκριμένο είναι λίγο σκούρο για μένα, και θα καθαρίσουμε ουσιαστικά και θα καθαρίσω ότι δεν έχω βάψει. Κάπως έτσι. Καλό είναι και αν έχετε λιπαρά βλέφαρα και εσείς να χρησιμοποιήσετε μία βάση. Κάπως έτσι. Τώρα θα πάρω ένα καθαρό πινέλο και θα μπλεντάρω λίγο, να το πω, το λευκό προς τα έξω. Κάπως έτσι. Τώρα θα σετάρω την βάση μου με αυτό εδώ, που είναι ένα λευκό, που χρησιμοποίησα και πριν την πενταπλή παλέτα, και με ένα πλατή πινέλο θα πάρω την σχεδόν άσπρη, δεν είναι άσπρη, κάνει κάτι πολύ ωραίους μοβ ειρηνισμούς, και θα σετάρω τη βάση μου μέχρι μπροστά. Εδώ. Έχει λίγο fallout η άσπρη, από την αλήθεια. Την σετάρω σχεδόν τα γοναριστά για να καθίσει καλά πάνω. Και με το προηγούμενο χρώμα, αυτό εδώ το λερωμένο που σας είπα, και το φουντωτό πινέλο μου, θα κάνω εδώ ένα μικρό όμπε.
Και με ένα φουντωτό κατά προτίμηση καθαρό, εμένα δεν είναι πολύ καθαρό. Λίγο ανακατεύω. Έτσι. Και έτσι πολύ φευγάτα, δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο. Και τώρα για να κάνω πιο έντονη τη γωνία μου θα πάρω το σκούρο, το definer. Που είναι αυτό, είναι ένα μαύρο με λίγο glitter, με πολύ glitter. Και το πινελάκι που χρησιμοποίησα πριν. Και θα τονίσω την εξωτερική μου γωνία. Και με το φουντωτό blending brush θα την αναμίξω. Για ό,τι γίνει κάτω από τα μάτια μας δεν φοβόμαστε, γιατί ακόμα δεν έχουμε βάλει concealer, οπότε διορθώνεται. Τώρα θα πάω στα κάτω βλέφαρα. Με αυτό εδώ το πινέλο θα πάρω την σκιά για το crease. Και όσο πιο σύριζα μπορώ, κάνω όλη την κάτω πλευρά. Τώρα θα πάρω αυτό εδώ το πινελάκι που είναι λίγο πιο φουντωτό και με την ίδια σκιά που χρησιμοποίησα για transition color θα κάνω transition και στην κάτω και στα κάτω μου βλέφαρα. Τώρα θα πάρω ένα flat πινέλο και με το σκούρο μου χρώμα, το μαύρο, αυτό εδώ, θα πατήσω στο κέντρο του βλεφάρου ίσα ελάχιστα για να το σκουρίνω. Να φαίνεται αυτό το όμπρε, αλλά να φαίνεται και στα κάτω βλέφαρα. Κάτω από το φρύδι, για να μην το τονίσω πάρα πολύ, θα βάλω αυτήν εδώ, που είναι μία ροζ έτσι πολύ απαλή, πολύ ωραία σκιά. Κάπως έτσι είναι το τελικό σχεδόν αποτέλεσμα. Τώρα θα βάλω μάσκαρα, αλλά πρώτα θα ψαλιδίσω τις βλεφαρίδες. Θα χρησιμοποιήσω από τη Wet n Wild φυσικά την Mega Plump Double Thread. Αυτή είναι με μία στρώση, ξέρω, δεν κάνει θαύματα, αλλά πιστεύω πως κοπέλες που έχουν σχετικά μικρές βλεφαρίδες θα τους βοηθήσει αρκετά πολύ. Και τώρα πάμε να βάλω και στις κάτω. Κάπως έτσι είναι το αποτέλεσμα της μάσκαρας. Τώρα πάμε να βάλουμε concealer. Θα χρησιμοποιήσω το Coverall στην απόχρωση light. Για μένα δεν είναι τόσο light βέβαια. Είναι από τα αγαπημένα μου concealer. Ωραία, και τώρα θα βάλω την πούδρα μου που είναι επίσης από την Coverall, από τη σειρά Coverall, είναι απόχρωση light.
Είναι ακριβώς στο χρώμα του δερματός μου. Είναι ακριβώς αυτή που θέλω. Και αφού σέτερα, πάω να κάνω κοντούρι, να βάλω μπλας και τα λοιπά και επιστρέφω για τα χείλη. Έκανα τα κοψίματά μου, έβαλα ρούζ και highlighter, ελπίζω να φαίνεται. Ναι. Αλλά αυτό που ξέχασα είναι αυτό εδώ που είναι πραγματικά έρωτας. Λέγεται Mega Mix και το συγκεκριμένο πρέπει να είναι το Sun Touch. Εδώ, παιδιά, μυρίζει βανίλια μπισκότο, υπέροχο, είναι θεϊκό, το αγαπάω από τότε που το πήρα. Το χρησιμοποιώ non-stop. Εμένα αυτό το δίτριχο πινέλο θα πάρω από όλο από το περιεχόμενο και θα κάνω μπρόζι. Δεν ξέρω αν το βλέπετε τι ωραία που κάνει την επιδερμίδα. Την κάνει πραγματικά ηλιοκαμένη. Και περνάμε στα χείλη. Σκέφτηκα να βάλω κάτι σκούρο. Θα μου πει σκούρα μάτια, σκούρα χείλη. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Θα βάλω το Vamp It Up από το Wet n Wild, που είναι αυτό εδώ, ένα σκούρο μοβ, πολύ ωραίο. Ελπίζω να το βάλω on camera. Είναι πραγματικά σαν βούτυρο, παρόλο που είναι ματ. Και έτοιμα τη χειλάκια, αλλά πολύ σκούρα και ματ δεν λέει. Οπότε λέω να βάλω ένα λιπγλωσσάκι. Αυτό είναι από την Mega Silk Lip Gloss, Mega Silk σειρά. Και είναι το νομεράκι Sinless. Και θα βάλω λίγο στο κέντρο. Δεν θα το παρακάνω. Δεν κολλάει. Για lip gloss δεν κολλάει καθόλου, θα έλεγα. Και κάπως έτσι είναι το μακιγιάζ, ελπίζω να σας αρέσει. Με όλα αυτά τα προϊόντα από την αγαπημένη μου εταιρεία Wet n Wild. Σας την έχω δείξει σε πολλά βίντεο αγαπημένων monthly favorites. Οπότε δεν μπορείτε να το αρνηθείτε ότι είναι αγαπημένη μου εταιρεία. Πριν κλείσω αυτό το βίντεο, θέλω να σας ανακοινώσω έναν mini διαγωνισμό. Η εταιρεία μου έστειλε εξτρά αυτά τα δύο προϊόντα. Είναι το concealer coverall στην απόχρωση light και είναι και η μάσκαρα Mega Plump Double Thread, για την οποία οι γνώμες δίστανται. Αυτό είναι αγαπημένο. Οπότε κληρώνω αυτά τα δύο από σήμερα που θα ανέβει το βίντεο και για ένα μήνα. Δεν ξέρω πόσο θα πέσει του μηνός, αλλά θα σας γράφω στο description box. Όπως θα έχει και όλες τις πληροφορίες, τα προϊόντα που μπορείτε να τα βρείτε, τα πάντα όλα, οπότε να το τσεκάρετε το description, γιατί έχει πράγματα που εγώ δεν λέω. Τιμές, links, τα πάντα όλα αυτά. Οι κανόνες είναι πάρα πολύ εύκολοι. Αρχικά να είστε συνδρομητές στο κανάλι μου, γιατί για εσάς γίνεται όλο αυτό, ναι. Αρχικά είναι αυτό. Ένα δεύτερο, θα ήθελα να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο αν όντως σας αρέσει. Ένα τρίτο, να μου αφήσετε ένα σχόλιο με το αγαπημένο σας προϊόν από Wet n Wild ή με τι θα θέλατε. Τι θα θέλατε να αποκτήσετε από Wet n Wild και δεν το έχετε αποκτήσει. Why not?
Αυτοί οι 3 είναι οι κανόνες. Δεν θα σας απαντήσω στα σχόλια, γιατί η κλήρωση θα γίνει random, οπότε δεν θέλω να μπερδευτούν, αλλά θέλω πάρα πολύ να μάθω τι θα θέλατε από τα πράγματα της Wet n Wild. Εγώ νομίζω ότι τα θέλω όλα, ας πούμε. Δεν θα σταματήσω ποτέ να παίρνω προϊόντα Wet n Wild. Ό,τι και να γίνει, ο κόσμος να χαλάσει, θέλω να τα πάρω όλα, ρε παιδί μου. Όλα. Θα σας περιμένω σε Facebook, Instagram και Twitter. Να με ακολουθήσετε, γιατί εκεί πέρα είμαι κάθε μέρα, σχεδόν τουλάχιστον, και έχουμε μια πιο στενή επικοινωνία. Αυτά από μένα, θα περιμένω τις γνώμες σας στα σχόλια. Θα τα πούμε πολύ σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά. Bye!